Γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας κάνω ένα vlog. Θα μου πείτε γιατί είμαι εδώ πέρα, γιατί πρέπει κάπως όλα αυτά που έκανα να σας τα συνδέσω και να σας εξηγήσω και τι γίνεται. Γιατί είπα να σας κάνω ένα highlight της εβδομάδας μου, όχι πως ήταν τίποτα σημαντικό. Απλά έκατσα όλη τη εβδομάδα και κατέγραφα διάφορες στιγμές, ξέρω εγώ, για να βγάλω ένα vlog στο τέλος. Και έπρεπε κάπως και εγώ να σας τα συνδέσω. Sorry που με βλέπετε έτσι, ψιλοβαριόμουν να αυτό και έβαλα ότι βρήκα μπροστά με και βγήκα, γιατί βαριέμαι, sorry. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα σας πω ότι αυτή τη βδομάδα δεν συνέβησαν πολλά πράγματα, αλλά είχα αρκετή δουλειά και την περισσότερη ώρα την πέρασα στο αυτοκίνητο, οπότε μέσα στο αυτοκίνητο σας έλεγα λίγο τα νέα μου. Είναι μια χάλια μέρα σήμερα, βρέχει, χαμός και έχω ένα ραντεβού, φτιάχνουμε ένα μαγαζί και πάω να δω κάτι συνεργεία. Γενικώς ησυχία, απλά έχω καιρό να σας κάνω vlog στο αυτοκίνητο και σκέφτηκα τώρα που πήρα και τα lenses, γιατί όχι. Δεν έχω τίποτα ιδιαίτερο να σας πω, γιατί δεν κάνω τίποτα όλες αυτές τις μέρες. Ίσως σας δείξω μερικά πράγματα έτσι που κάνω. Καφέ και κουλούρι, καφέ και κουλούρι. Oh Jesus. Γίγιου, αχ, κρύο. Είπα από αυτή. Ιστάρω. Είμαι λίγο κρυωμένη. Πονάω παντού. Και αυτή είναι η κατάστασή μου όταν πάω να πάρω καφέ το πρωί. Δεν επικοινωνώ. Γιατί οι γυαλοκαθαριστήρες κουνιούνται. Αφού δεν βρέχει, γιατί έχω γυαλοκαθαριστήρες. Κάτσε εκεί. Ξεκινάμε. Μπορείτε να φανταστείτε πόσο πεινάω. Τελικά και αυτό το lens νομίζω είναι καλύτερο από το fisheye. Το fisheye μάλλον είναι για πιο μεγάλο. Δεν φαίνομαι τόσο παραμορφωμένη τουλάχιστον. Ρε κλείσε. Εντάξει, έκλεισε. Μέρα σήμερα είναι χάλια πάλι. Συνέχεια βρέχει, παιδιά, και το κακό είναι ότι τώρα που βρέχει έχω δουλειές εξωτερικές και έχω γίνει πόσες φορές μουσκεμα και γι' αυτό έχω αρχίσει και νιώθω έτσι άρρωστη. Πήρε η αδερφή μου και μου είπε να πάμε για ψώνια, γιατί σήμερα είναι Σάββατο και είναι η τελευταία μέρα των εκπτώσεων, αλλά δεν μπορώ. Και να σας πω και την αλήθεια, δεν έχω και όρεξη να πάρω τίποτα τώρα. Το αφήνω ίσως για αργότερα. Γιατί και τώρα τι να πάρεις κάτι τελείως χειμωνιάτικο, πώς θα το φορέσεις ακόμα? Ελπίζω όχι για πολύ. Κουλούρι, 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 πεινάω. Μάχ, παιδιά. Δεν νιώθω πιο ωραίο πράγμα. Θα μπορούσα να το τρώω όλη μέρα. Που λέτε, είμαι μέσα στο δικό μου το αυτοκινητάκι το μικρό, το οποίο το χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι το δικό μου το μικρό το αυτοκινητάκι που πάει παντού και μπορώ να το παρκάρω παντού. Και πάμε ένα μικρό ταξιδάκι, πάμε μέχρι την Ερέτρια. Η Ερέτρια είναι ένα μέρος που δεν ξέρω κι εγώ που είναι ακριβώς. Και αυτό το λέω γιατί κάθε φορά που πάω είναι σαν να πηγαίνω πρώτη φορά. Είναι σαν τη χώρα του ποτέ. Δεν υπάρχει για μένα. Μου φτιάξαν τον πιο απέσιο καφέ που δεν μπορούσα να μου φτιάξω. Είναι γλυκός. Σήμερα έχει τέλεια μέρα, γιατί έχει ηλιακάδα μετά από τόση βροχή που έριξε, έχει και ζέστη. Με πέρασε ένα σπαρτάκι, γιατί? Και το έχω ευχαριστηθεί, δηλαδή κανονικά με χτυπάει ο ήλιος, νιώθω μια ντάγλα. Πολύ ωραίο συναίσθημα. Μόνο για το καλό μου ελπίζω ότι πάω καλά. Πραγματικά σας μιλάω, αυτή τη διαδρομή είναι σαν να μην την έχω κάνει ποτέ μου. Τώρα βρισκόμαστε στο Βασιλικό, οπότε νομίζω ότι πάω καλά. Είναι περίπου 40 λεπτά. Μισή ώρα. Δεν ξέρω. Πάλι τρελή μέρα σήμερα, θα δουλέψω πάρα πολύ σήμερα. Γιατί προσπαθώ να κάνω τουλάχιστον 5-6 πράγματα ταυτόχρονα. Και θέλω μέχρι το απόγευμα να έχω τελειώσει. Γιατί πάλι τα ίδια θα έχω και την επόμενη μέρα. Θα ανέβουμε και πάνω να δω το μαγαζί, πώς πάει. Γιατί τρίβουν τα μάρμαρα σήμερα. Αυτά τα νέα.
που λέτε Going to Work Part 2. Ξαναπάω πάλι πίσω στο γραφείο γιατί έχω εκκρεμότητες αρκετές σήμερα. Δυστυχώς θα πάω πρώτα στο σπίτι να πάρω το φροντιστή του κινητού γιατί δεν πρόκειται να αντέξει. Και θα ξαναγυρίσω γραφείο. Έχω αρκετή δουλειά και γύρισα απλά να φάω. Δεν θα το έκανα αν είχα πει στη μάνα μου να μου φέρει ένα τάπερ με φαΐ το πρωί γιατί είχε έτοιμο φαγητό. Τέλος πάντων. Και να τελειώσω τη δουλειά μου μέχρι τις 6 όσο πιο πολύ γίνεται, να βγάλω όσο περισσότερο υλικό γίνεται, να μπορώ να πάω γυμναστήριο μετά στις 7, να γυρίσω στο σπίτι τις 9 και 11 να πέσω να ξερωθώ. Κάπως έτσι το πρόγραμμά μου αυτές τις μέρες, γιατί έχω και αύριο, εντάξει αύριο έχω αργά ραντεβού, έχω 10:30, δεν έχω και νωρίς. Έχω κοιμηθεί χάλια σήμερα. Κατέβασα ένα application από το κινητό, το οποίο και καλά αυτό καταγράφει τον ύπνο σου. Ρε παιδιά, και σου λέει να το βάλεις δίπλα στο μαξιλάρι σου, στο κρεβάτι. Πρώτα απ' όλα είχα το άγχος μη μου πέσει το κινητό και σπάσει. Γιατί εντάξει, μπορεί να κάνεις καμιά κίνηση μέσα στον ύπνο σου, μέσα στο μαξιλάρι και να σπάσει. Μετά, να το αφήσω λίγο εδώ. Είχα το άγχος τι θα γράψει και δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Ήμουν λίγο αγχωμένη. Δηλαδή πρέπει να ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ και για το πρωί δεν μπορούσα να σηκωθώ από την κούραση. Γιατί από ό,τι κατάλαβα και εγώ άρχισα να κοιμηθώ. Βέβαια αυτό μου έγραψε ότι κοιμήθηκα τέλεια χθες το βράδυ, ότι κοιμήθηκα ένα 4% ας πούμε. Είχα πολύ καλό ύπνο και το διέγραψα. Γιατί νομίζω ότι ψεύδεται. Και από πού να καταλάβει ότι κοιμάμαι, δεν μπορώ να καταλάβω. Απλά το είχα δίπλα στο μαξιλάρι μου. Εγώ κουνήθηκα 10.000 φορές στον ύπνο μου. Τι να πω. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάω σπίτι να μην αργήσω γιατί είναι 2,5 ώρα. Αλλά μου να κατέβω και στο γραφείο, τα λέμε σε λίγο. Αν δεν τα πούμε, τα λέμε αργότερα. Βέβαια, κατά τη διάρκεια της οδήγησης συνέβαιναν και διάφορα ευτράπελα. Ακόμα. Τώρα δεν ξέρω, εντάξει, και ξεκίνησα με Τρίτη. Για ποιο λόγο δεν. Ναι, οκ, πέσε πάνω. Μη μου πεις ότι δεν χωρά, θα τρελαθώ. Τέλεια. Περνάω από εκεί μέσα. Όχι, για παρακαλώ, ρε γύφτο. Θα το κάνεις στην άκρη, φίλε, σε ποτίσω. Ευχαριστώ. Α, θέλει να γυρίσει κιόλας. Τι λέει ρε φίλε. Μπράβο, πολύ ωραίο. Στο διάλογο χάσαμε το φανάρι εξαιτίας σου. Τι καφές είναι αυτό? Ναι. Πάει ανάποδα, σε μονόδρομο. Θα σκοτωθούμε. Τι κορνάρεις ρε παπάρα, τώρα άναψε. Λες και δεν υπάρχουν μπροστά αυτοκίνητα. Όχι, δεν θα σε αφήσω να περάσεις. Θα περάσω εγώ. Τέλος πάντων, να είσαι με τώρα να περάσω, έχεις δίκιο, έκανα λάθος. Βέβαια παρατήρησα και κάτι καθώς οδηγούσα και πρέπει να σας το συγκεντρώσω όλο μαζί. Some other day, you used to say I couldn't save you enough, but I've been saving it up. I started saving it up. I will moto, osciate curello. Everything fades in time, it's true. Ito, kokoro no naka no akari. Την καρδιά μου στη μέση άνοιξε. Εκτός βέβαια από το αυτοκίνητο, εντάξει, το έκοβα και με τα πόδια. Πήγα και μια βόλτα και στο project που ασχολούμαι τώρα. Περιμένω ένα εργολάβο να έρθει εδώ πέρα να φτιάξουμε τίποτα, γιατί ό,τι βλέπετε είναι όλα γκρεμισμένα. Το ξυλώσαμε όλο το μαγαζί και περιμένω να αρχίσουμε αυτό. Έχει κάτω κόλλα για πλακάκια. Μαθαίνετε και κάτι τεχνικό. Και από κάτω έχει μάρμαρο και θέλω να δούμε πώς είναι το μάρμαρο. Και οπότε περιμένω εγώ το μπλακά να έρθει, να μου δώσει μια προσφορά. Ωραίο γίδο, θα γίνει μαγαζί με γυναικεία ρούχα, οπότε κάτι θα ψωνίσουμε. Το τελευταίο συνεργείο που πέρασε μου γκρέμισε τα πάντα, μου γκρέμισε το σύμπαν. Μπορείτε να δείτε. Κάπως έτσι είναι η δουλειά μου.
Λίγο βρώμα και λίγο γιαπί. Ελπίζω να μπορέσω να σας το δείξω και τελειωμένο. Αν και θέλει ακόμα, γιατί μάλλον τέλος του μήνα θα το τελειώσουμε. Τώρα δεν ξέρω το vlog θα το κρατήσω τόσο. Τέλος πάντων, πάω απ' έξω να περιμένω, γιατί μπορεί ο άνθρωπος να μην καταλαβαίνει ότι είναι ανοιχτά. Να μην νομίζετε ότι την έβγαζα και όλη μέρα στη δουλειά. Είπαμε. Άλλα πράγματα που έκανα. Είδα μια χαζοτενία. Πήγα και έφτιαξα τα νύχια μου. Που τελικά δεν έκανα κανένα μανό από αυτά που σας έδειξα. Έκανα αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι το μπορντό και μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί είναι... μ' αρέσει που είναι σαν αίμα. Γιατί το καλύτερα. Βέβαια τώρα έχει ξεφτύσει λιγάκι, γιατί πάνε και μέρες. Πήγα και μια βόλτα στα Ζάρα. Δεν ψώνισα τίποτα ιδιαίτερο, ψώνισα αυτή την μπλούζα που φοράω, αυτό το πουλοβεράκι που φοράω και ψώνισα και μια μαύρη μπλούζα την οποία σας την έχω βάλει και στο Instagram. Ήταν να πάρω πάλι άλλο ένα που σας έβαλα στο Instagram, το κιμονό, το οποίο το πήρα και το μετάνιωσα και το έχω βάλει στην άκρη για να το πάω πίσω. Πήγαμε μια βόλτα και στα Τζάμπο, γιατί η μικρή μας θέλει να πάρει ένα παιχνίδι. Και βγήκα και μια βολτίτσα για ένα ποτάκι. Χαίρετε! Λοιπόν, είναι Παρασκευή βράδυ και θα βγω μια βολτίτσα. Να σας κλείσω και κάπου εδώ το vlog, γιατί μου φαίνεται το παράκανα. Είμαι τόσες μέρες και σας κάνω συνέχεια vlogging. Λοιπόν, θα βγω με την Πεπούλα. Γιατί κάποιες κακές γλώσσες λένε ότι μαλώσαμε και τέτοια πράγματα και θα σας πω ότι όχι, δεν μαλώσαμε με τη φιλενάδα μου. Απλά τώρα είχε και αυτή κάποιες υποχρεώσεις και τελείωσε και θα βγούμε μια βολτίτσα, να πάμε να παρτάρουμε. Καθίστε γιατί είμαι φάντασμα. Αυτά θα φορέσω. Δεν ξέρω πώς σας φαίνονται. Οκ. Απλά πράγματα, εγώ δεν τίνομαι και τίποτα ιδιαίτερα. Λοιπόν, σας αφήνω γιατί έχετε το ταξί. Μπορεί να σας πάρω και μερικά πλάνα από το μαγαζί μέσα. Άντε, φυλάκια. Μπορεί να σας δείξω και την Πέπη άμα θέλει. Άντε, bye. Αυτή ήταν λοιπόν η εβδομάδα μου, αυτό ήταν το vlog. Πριν κλείσω όμως, εντάξει, γίνεται να σας αφήσω χωρίς γατούλη. Τι κάνεις? Γατούλη. Έχουμε την πιτζαμάκι μου. Έτσι που λέτε, αυτά ήταν τα highlight της εβδομάδας μου. Ελπίζω αυτό το βιντεάκι να σας άρεσε. Εντάξει, είναι κάτι φυσιολογικό, είναι κάτι καθημερινό, κάτι που κάνει, πιστεύω, κάθε άνθρωπος, απλά πράγματα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε το like και γράψτε μου και κανένα σχόλιο από κάτω. Αυτά ήταν που λέτε. Μέχρι το επόμενο, να είσαστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.